Η μεταρρύθμιση. Ο Γιώργος Κατρούγκαλος απέστειλε το κείμενο των 170 σελίδων με email στους εκπροσώπους των θεσμών αμέσως μετά τη συνάντησή του στο Προεδρικό Μέγαρο με τον Προκόπη Παυλόπουλο, ο οποίος έστειλε αυστηρό μήνυμα στους Ευρωπαίους εταίρους. Είναι ανάγκη να λάβουν υπόψη τους και στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων θα κάνω ό,τι μπορώ προς αυτή την κατεύθυνση, ότι το ασφαλιστικό σύστημα αποτελεί την καρδιά του κοινωνικού κράτους δικαίου σε ολόκληρη την Ευρώπη. Ξέρουμε επίσης ότι το κοινωνικό κράτος δικαίου είναι βασικός πυλώνας όχι μόνο της ευρωπαϊκής δημοκρατίας, αλλά του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Δεν είναι δυνατόν η συντάξη ιδίως να είναι κάτω από αυτά που οι εργαζόμενοι κατέβαλαν τόσα χρόνια για να μπορέσουν να εξασφαλίσουν το επόμενο μέρος της ζωής τους. Συμμεριζόμαστε απόλυτα την άποψή σας ότι το κοινωνικό κράτος είναι στοιχείο της ταυτότητας της Ευρώπης και δεν πρέπει να χάσουμε την ταυτότητά μας. Και μετά από 11 διαδοχικές μειώσεις συντάξεων στην Ελλάδα, πρέπει κάποια στιγμή να μπει ένα τέρμα. Μετά την ενημέρωση του Προέδρου της Δημοκρατίας, ο Υπουργός Εργασίας χαρακτήρισε το ασφαλιστικό εθνικό ζήτημα. Οι συνταξιούχοι φοβούνται ότι καινούργιες μειώσεις θα έρθουν, θα εξανεμιστεί η σύνταξή τους. Οι νέοι εργαζόμενοι φοβούνται ότι ποτέ δεν θα πάρουν σύνταξη. Όταν όμως λείπει η ελπίδα, καταργείται το νόημα, η ουσία του ασφαλιστικού συστήματος. Διασφαλίζουμε τη μακροχρόνια βιωσιμότητα του συστήματος. Δεν θα υπάρχει καμία μείωση στις κύριες συντάξεις, το έχουμε προπολού πει. Η ελληνική πρόταση για το ασφαλιστικό